Το πρώτο πράγμα που έκανε ο Θεός είναι η αγάπη. Έπειτα έρχεται το αίμα και η δίψα για το αίμα. Καλησπέρα, δάσκαλε. Χιονίζει απόψε στην πόλη. Ο δανεισμός είναι πράξη υπέρτατης αφροσύνης και μορθακότητας. Τι είναι αυτά, ρε γιατρέ? Ψιλικατζίτης μας περνάς? Λίγο υπομονή, ρε παιδιά. Λίγο. Κούρεψε, ρε μαλάκα. Ασφαλώς. Τσάτσα! Η επιπολαιότητα είναι ο δρόμος για το θάνατο. Μάλιστα. Ξέρεις ποια είναι αυτή? Μάρια Μαγδαληνή. Θέλω να βγάλεις τη μικρή έξω. Τι? Θέλω να βγάλεις τη μικρή έξω. Καλά, ρε, κάτσε και μανουριάζει τώρα για μια βίζιτα. Κάμισε με, ρε μαλάκα. Ένα πράγμα μόνο. Μην βιαστείς. Ξέρεις εσύ. Ποτέ μα ποτέ μην πιστεύεις αυτά που σου λένε οι άντρες. Τα σένα. Έφαγες τη μάνα της ομή. Μη φας τώρα και τη μικρή. Το ξέρω. Μέσα στη σκατά είμαι, το ξέρω. Αλλά τουλάχιστον εγώ θέλω να φύγω. Να φύγουμε παρέα. This is my job, my fucking job, you understand? Whatever happens. Whatever happens. Ο έρωτας είναι σαν την Κλαρά. Σου αφήνει σημάδια.